ξέρει για τα πράγματα, πιστεύω να είναι Καλησπέρα σας. Περιμένω να έχει κάποιο στάνιο εδώ πέρα και πιο... Έχει άλλα εντάξει. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Θέος Ευρωβουλευτά, κύριε Θέος Νομάρχα, κύριε εκπρόσωπο του τύπου, κύριε Αντιδήμαρχη. Στη Βουλή. Όταν με κάλεσε ο Αντώνης Σαμαράς, ο Πρωθυπουργός, συζητήσαμε για το διακύβευμα. Και το διακύβευμα δεν είναι πια μνημόνιο-αντιμνημόνιο. Το διακύβευμα είναι Νέα Δημοκρατία ή ΣΥΡΙΖΑ. Το διακύβευμα είναι αν θα έχουμε άοπλους αστυνομικούς ή αν θα έχουμε ανθρώπους που θα τους θυμάμαι γιατί μπορούν να προστατεύσουν τις γειτονιές μας. Το διακύβευμα είναι αν στο μεταναστευτικό μπορούμε κάποια στιγμή να ορθώσουμε ανάστημα ή να ανοίξουμε στον πολυπολιτισμό τα νέα εργατικά χέρια που έρχονται να μας τα φέρει κάποιος ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος λέει, ακούστε, είναι λέει ιμπεριαλισμός να ορίζεις οικόπεδα μες στη θάλασσα την ώρα που η πραγματική λύση είναι η ΑΟΣ. Από εκεί θα βρούμε τη στροφορμή να αλλάξει ο ορούς της ιστορίας, της οικονομικής ιστορίας και να μπορέσουμε να ορθοποδήσουμε αντιμετωπίζοντας το χρέος. Κυρίες και κύριοι, με ξέρετε όλοι. Ξεκινώ κι εγώ στα ξαφνικά μετά από μια τιμητική προπιόν και τον ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για αυτήν την τιμή που μου έκανε να συμμετέχω τώρα στα δύσκολα που περνάει η χώρα μετά τη μεταπολίτευση, να συμμετέχω σε αυτό το ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας. Μου είπε μπορείς και βεβαίως μπορώ, στα δύσκολα μπορώ, γιατί όλη η ζωή μου ήταν μέσα από δυσκολίες και τα κατάφερα και μπορώ. Και εδώ πρέπει να πω ότι έχω και 3 πολιτικούς πατέρες που πρέπει να τους αναφέρω. Θύτευσα κοντά σε ανθρώπους που έκαναν για τον τόπο έργα και έργα μεγάλα, έργα πνοής. Άσχετα αν μετέπειτα από αυτό δεν τα συντήρησαν και δεν τα κατάφεραν. Το Γιάννη το Σπάρτσι είναι πολιτικός μου πατέρας. Έμαθα μόνο τα καλά από αυτόν που βρίσκεται ανάμεσά μας και τον παρακαλούμε, τον προκαλούμε να συμμετέχει σε αυτόν τον αγώνα. Τον αγώνα της νίκης, τον αγώνα της Νέας Δημοκρατίας. Τον Τάκους. Είμαστε μαζί του, είναι δίπλα μας. Δεν θα μας αφήσει. Και περήφανη Ελλάδα, μια καλύτερη ζωή για όλους τους Έλληνες και τις Ελληνίδες. Και αυτά δεν είναι λόγια που εύκολα ακούγονται πριν τις εκλογές. Αυτά είναι ιστορία. Γι' αυτό και αυτή η παράταξη είναι η παράταξη της ευθύνης και των μεγάλων εθνικών επιλογών. Γι' αυτό και αυτή η παράταξη αντέχει στον χρόνο, αντέχει στη σκοφαντία, στους διωγμούς και στις επιθέσεις. Γι' αυτό και αυτή η παράταξη κρατάει πάντα το τιμόνι της χώρας σε όλες τις δύσκολες στιγμές. Έτσι λοιπόν, όταν η χώρα έφτασε ένα βήμα πριν τη χρεοκοπία, ήταν η παράταξη αυτή η οποία κατάφερε να την αποτρέψει. Είναι αλήθεια ότι στην Ελλάδα, από καταβολής της, έχει περισσέψει ο λαϊκισμός, το ψέμα και η δημαγωγία. Ποτέ όμως, ειδικά τα τελευταία 40 χρόνια, δεν ήταν τόσο ξεκάθαρες οι συνέπειες που είχαν όλα αυτά για τη χώρα. Ελλείμματα, φτώχεια, διασυρμός στο εξωτερικό, απαξίωση της πολιτικής. Γιατί κανείς δεν αμφιβάλλει ότι αν δεν υπήρχε αυτή η λογική, ότι δηλαδή λεφτά υπάρχουν και ότι οι μέρες μόνο καλύτερες μπορεί να είναι, δεν θα είχαμε έρθει ένα βήμα πριν την καταστροφή. Γιατί κανείς δεν αμφιβάλλει ότι αν συμφωνούσαμε με την αυτονόητη αρχή ότι πρέπει να παράγουμε περισσότερα από όσα καταναλώνουμε και αν δημιουργούσαμε σταθερό περιβάλλον για να προσελκύσουμε επενδύσεις, δεν θα είχαμε φτάσει ως εδώ. Η γεωγραφική της θέση, τις τεράστιες προοπτικές ανάπτυξης και τη βαριά ιστορική και πολιτιστική κληρονομιά που διαθέτει, έχει παραμεληθεί αισθητά από την κεντρική εξουσία. Όραμά μου είναι να αποτελέσει μαθία παραγωγικό και εμπορικό κόμμα των Βαλκανίων, που θα είναι ελκυστικός για νέες επενδύσεις, αλλά και όσα τις αξίζουν. Φίλες και φίλοι, η μοίρα αυτής της παράταξης είναι να βρίσκεται πάντα στο τιμόνι της χώρας.
όταν και όποτε υπάρχουν φουρτούνες μεγάλες. Η ευλογία όμως αυτής της παράταξης είναι ότι καταφέρνει πάντα να οδηγεί τη χώρα στο πλέον ασφαλές λιμάνι. Εμείς θα συνεχίσουμε το δύσκολο και ανηφορικό δρόμο της ευθύνης και της αλήθειας. Γιατί είναι ο μόνος δρόμος, ο μόνος σίγουρος δρόμος που οδηγεί σε ένα καλύτερο αύριο. Γιατί είναι ο μόνος σίγουρος δρόμος για να φτιάξουμε μια καλύτερη Ελλάδα. Γιατί είναι ο μόνος σίγουρος δρόμος για... 2,5 χρόνια, και όταν εμείς οι τρεις, μετά από δική σας εντολή, κληθήκαμε να αποφασίσουμε σηκώνοντας το χέρι για τις τύχες αυτής της χώρας, η κατάσταση ήταν πάρα πολύ κρίσιμη. Διεκδίκηση. Αγώνα για τη μοίρα της χώρας και διεκδίκηση για την αγαπημένη μας συμμαθία. Έχουμε όλοι μπροστά μας τη μάχη του Σταυρού.